Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μαλακά μπισκότα με σοκολάτα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλω 240 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Είναι μία κούπα. Μία κούπα ζάχαρη 230 γραμμάρια. Με ένα μιξεράκι χειρός ανακατεύουμε για 1 λεπτό 2. Έτσι. Μία τσιμπιά αλάτι. 2 κουταλάκια του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Αν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες. Σταδιακά θα βάλω 3 μεγάλα αυγά. Θα προσθέσω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα. 2 με 3 γραμμάρια. Η κούπα μέτρησής μου είναι αυτή και χωράει 250 γραμμάρια νερό. Έτσι, μην μπερδεύεστε, άλλο όγκος, άλλο γραμμάρια. Αφήνουμε λίγο στην άκρη. 3 κούπες αλεύρι 450 γραμμάρια και 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Έτσι είναι 10 γραμμάρια. Ακολουθήστε τη συνταγή είτε με κούπες είτε με γραμμάρια και θα σας βγει μία χαρά. Μην μπερδεύεστε με τις κούπες και με τα γραμμάρια που σας δίνω. Εγώ δίνω κούπες γιατί κάποιοι δεν έχουν ζυγαριά. Λοιπόν, πάμε. Ρίχνουμε τη μισή ποσότητα σχεδόν το αλεύρι. Ανακατεύουμε με τη σπάτουλα. Δεν θέλουμε να βάλουμε τα χέρια μας. Και ο λόγος είναι γιατί δεν θέλουμε να πάρει παραπάνω θερμοκρασία από τα χέρια μας. Θα μπορούσαμε βέβαια να βάλουμε γάντια, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Ανακατεύουμε με τη σπάτουλά μας, έτσι. Να ενσωματωθούν τα υλικά μας όλα. Ιδανικά μπισκότα για την παραλία, έτσι που όταν θέλετε να φάτε ένα σνακ και δεν το βρίσκετε και το χρυσοπληρώνετε. Αφήνω στην άκρη. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Κόβω σε χοντρά κομμάτια. Βλέπετε πως είναι. Θα τα ρίξω μέσα στο μπολ μου, θα τα ανακατέψω. Όπως είναι βάζουμε κατάψυξη για 10-15 λεπτά. Λοιπόν, η ζύμη μας έχει κρυώσει. Εάν έχετε χρόνο αφήστε να κρυώσει παραπάνω όσο μπορείτε στην κατάψυξη, είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμο. Ανάψτε το φούρνο σας σε 190 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα πάρετε μία μπάλα. Έτσι, τα μπισκότα αυτά γίνονται μεγάλα. Ωραία. Θέλουμε γύρω στα 130 γραμμάρια του κάθε μπισκότο. Μια χαρά. Με το χέρι σας πιέζετε. Και βάζετε σε ταψί. Βλέπετε, είναι διαχειρίσιμο εάν είναι παγωμένο. Το βούτυρο κάνει τη δουλειά του, βοηθάει. Σε κάθε ταψί θα βάλετε 5-6 μπισκότα. Δεν χρειάζεται να βάλετε παραπάνω γιατί έχει πολύ λίγο ψήσιμο, είναι 13 λεπτά με 15 το πολύ. Μην τα πιέσετε πάρα πολύ γιατί θα απλώσουν έτσι κι αλλιώς. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάρω κομματάκια σοκολάτας και θα τα βάλω από πάνω. Λοιπόν, αφού έβαλα τη σοκολάτα μου, πάμε για ψήσιμο 13 λεπτά. Αντιστάσεις πάνω κάτω, έτσι στη μέση του φούρνου σας η σκάρα. Τα πρώτα μπισκότα μου είναι έτοιμα.
Έτσι, αφήνετε 5 λεπτά να σταθούν λιγάκι, να κρυώσουν και τα βάζετε στα σχάρα για να κρυώσουν τελείως. Συνεχίζετε τη διαδικασία μέχρι να τελειώσετε τα μπισκότα σας. Είδατε που σας είπα γιατί τα βάζουμε 6-6, γιατί απλώνουν και φουσκώνουν. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια χαρά σας.